Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς φτιάχνουμε 3D printed εξαρτήματα μηχανής από το 0. Έχει 3 στάδια. Το αντικείμενο το παίρνουμε είτε με φωτογραφίες είτε 3D printed, είτε το κοιτάμε, το μετράμε. Το περνάμε από κάποιο πρόγραμμα, έχουμε κάποιο πρόγραμμα όπως το Autodesk Fusion, σαν αυτό εδώ πέρα, το οποίο αρχίζουμε και σχεδιάζουμε. Αυτό νομίζω είναι το πιο δύσκολο, λέγεται reverse engineering η διαδικασία, και μετά, εφόσον έχουμε το 3D μοντέλο μας, το τυπώνουμε στο 3D printer ή 3D printer ή CNC, το οποίο κάνει το αντίστροφο, τρώει μέταλλο. Εγώ 3D printer δουλεύω, 3D printer σχεδιάζω περίπου Ο τρόπος που το σχεδιάζεις θα πρέπει να τυπώνεται και στο 3D printer. Άμα είναι περίεργο πολύ, δεν θα τυπωθεί. Οπότε πάμε και βλέπουμε. Βγάλαμε φωτογραφίες, είπαμε το. Αυτή τη στιγμή θα δούμε διαδικασία όταν βγάλεις φωτογραφίες. Έχω και μετά διαδικασία όταν είναι με 3D printer. 3D scanner. Με 3D scanner και μετά 3D printer. Τώρα πάμε να δούμε φωτογραφίες. Παίρνουμε τις φωτογραφίες μας, τις εισάγουμε εδώ. Έτσι. Από εδώ, στον έναν άξονα, στον άλλο, το μετράμε. Έχουμε πάρει και τις μετρήσεις μας πόσο είναι το καθένα. Το ορίζουμε τέλος πάντων εδώ με κάποιο τρόπο. Δεν είναι tutorial, το desk εδώ. Αυτό. Περίπου πώς γίνεται. Και αρχίζουμε και το σχεδιάζουμε. Με βάση αυτό που βλέπουμε από πίσω, πάμε και σχεδιάζουμε αυτό το κομμάτι. Από τη μια πλευρά, από την άλλη, το μετράμε. Ας πούμε, αυτά είναι τα βήματα περίπου. Και αρχίζει και δημιουργείται. Φιλετάκια. Εδώ το καλό είναι ότι μετά μπορείς να πας να επέμβεις εδώ στις τρύπες. Αυτό θα κάνω, δηλαδή θα μεγαλώσω κάποια στιγμή τις τρύπες. Θα προσθέσω ένα άλλο αντικείμενο. Το άλλο από κάτω. Αυτό θα γίνει στη δεύτερη φάση. Τάκ. Και είναι έτοιμο. Κάπως έτσι. Είναι δύσκολη η διαδικασία. Και έχουμε δύο bodies, το λένε. Ένα το εξωτερικό και ένα τη βάση. Μάλλον ψέματα. Αυτό το λέω. Η βάση που έχω φτιάξει κάτω, μάλλον το προσθετάκι από κάτω αυτό. Και το άλλο. Οπότε αυτά τα κάνουμε export και πάμε να τα τυπώσουμε στο 3D printer. Για να τυπωθεί τώρα στο 3D printer πρέπει να το περάσουμε από ένα slicer. Το slicer τι κάνει, παίρνει αυτό το μοντέλο εδώ που έχουμε φτιάξει και το μετατρέπει σε εντολές μηχανής που θα του λέει πήγαινε σε αυτό το σημείο, εδώ και θα το τυπώσει. Για να δούμε ποιο slicer έχω. Τώρα τελευταία χρησιμοποιώ τον Orca Slicer. Τσακ. Ωραία. Και έχουμε τον Orca Slicer. Πάμε New Project. Το οποίο τώρα κάπου έχουμε κάνει export το συγκεκριμένο που ήθελα. Τα δύο κομματάκια. Τα βρήκα κάπου. Τα είχα σε άλλο φάκελο. Ωραία. Ένα κομμάτι αυτό, το πρόσθετο από κάτω. Δύο αυτό, τα τοποθετούμε τώρα, δεν ξέρω πώς θα τα τοποθετήσω. Έτσι τα είχα βάλει, μάλλον εκεί, θα δω. Λέμε τι παραμέτρους θέλουμε, πόσο θα είναι το layer height, δηλαδή πόσο θα τυπώνει σε κάθε γύρω που θα κάνει. Πόσο εσωτερικό θα έχει, κάτσε και το advanced. Πόσο γεμάτο θα είναι, το spacing fill. Έχει πολλές παραμέτρους, δεν είναι τώρα. Κάνουμε slice plate, το οποίο πάει και μεταφράζει όλο αυτό εδώ το σχέδιο. Σε εντολές μηχανές χ, ψ, z, τι θα τυπώσει γύρω-γύρω, να πώς θα τυπωθεί και πώς θα αρχίσει να τυπώνει. Οι εντολές αρχίσει να βγάζει από κάτω, θα πηγαίνει βήμα-βήμα. Τσακ, οι εντολές στα δεξιά κάτω είναι εκεί που θα φαίνεται, παπ, και θα τελειώσει. Οπότε πατάμε print, του λέμε στείλ το για εκτύπωση, δεν το πατάω τώρα και το τυπώνει. Και θέλει αυτό, ας πούμε, τα κομμάτια έτσι όπως τα έχω στήσει, 7 ωρίτσες, 6 ώρες και 43. Κάπως έτσι είναι η διαδικασία για να φτιάξεις 3D printed. Και αυτό το τυπώνω πρώτη φορά, βλέπω πώς βγαίνει, μετρήσεις, δηλαδή πολλές φορές εδώ οι τρύπες δεν θα βγουν σωστά. Θα τις μετρήσω πόσο βγαίνουν, οπότε μετά θα ξαναπάω πίσω στο desk, θα το ρυθμίσω και πάει λέγοντας μέχρι να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Αυτό είναι το καλό, ότι μπορείς να έχεις επαναληψιμότητα και ξανά να τυπώνεις και ξανά να τυπώνεις. Αυτά. Πρόβλημα.
Βίντεο. Και κάτι τέτοιο τυπώνουμε. Έφυγε. Για να δούμε τι θα βγει. Εδώ στέλνουμε για εκτύπωση στο διαχειριστικό ασύρματα του Octa Printer, του εκτυπωτή OctaPi. Με Raspberry Pi δουλεύει. Και ξεκινάει να ζεσταίνει τη μύτη και το plate. Επίσης έχει και βιντεοκάμερα αυτό πάνω, να μπορείς να βλέπεις την κατάσταση που βρίσκεται και τι τυπώνει. Γιατί πολλές φορές τυπώνει στον αέρα. Να πάω να δω συνεχώς τι κάνει. Βασικό είναι το πρώτο layer να κάτσει καλά για να μπορέσει να πατήσει. Και δεν κάθεται πολύ καλά. Ωραία. Μια χαρά. Γιατί εδώ τυπώνει. Μάλλον δεν έχει καλό μπάλον. Δεν είναι σωστά γλυσμένο. Θα το δω. Και τυπώνει τέλος πάντων. Ελπίζω να πιάσει το πρώτο layer. Νομίζω έπιασε το πρώτο layer. Γίνεται δουλίτσα. Εντάξει, δεν είναι και ο καλύτερος ο εκτυπωτής. 3D printer. Τον έχω καιρό. Έτσι για λίγο development, για λίγο να μάθω δεν είναι κακό. Άλλο. Αυτά τα μελάνια που έχω σήμερα πέρα. Μελάνια. Τα φύλλα μου τις έχω φτιάξει μέχρι πέρα. Αλλά και τελειώνει. Είναι τελευταίες τερώσεις. Με layer 0.3 εδώ στα γρήγορα και κούφιο. Έτοιμο. Να το ξεκολλήσω. Έτσι γιατί είναι και... Τώρα είναι ζεστό κάτω και δεν ξέρω να είναι εύκολα. Λέμε εδώ. Και είναι και κούφιο το μεταξύ και μην το σπάσω. Έτοιμο. Τα supports εδώ. Λίγο προσοχή γιατί είναι κούφιο. Λοιπόν, κάτσε να βάλω και μια εκτύπωση που έχω ένα τραπεζάκι παιδικό για την ανησιά μου και άντε εδώ. Μην το τρίχτη πάνω. Αυτά θα φύγουν. Ανοίγω λίγο τις τρύπες, έτσι να φάμε το γραφείο. Και πίσω. Δω ότι όντως οι αποστάσεις είναι ίδιες. Κάτσε από εδώ στην καδό. Λετάκι, πάω να μεγαλώσω τις τρύπες λίγο. Φαίνονται μικρές. Ματί κάπως έτσι θα κάθεται. Τώρα δεν το έχω σφίξει βέβαια. Να το βγάλω. Να είμαστε έτοιμοι για το επόμενο. Κάπως θα είναι έτσι έτοιμο όταν τυπώσω το καινούριο. Το δικό μου. Μήπως να φτιάξω και το εσωτερικό. Το μεσαίο αυτό εδώ. Ίσως. Ή να το κάνω λίγο πιο μακρύ. Θα δω. Άμα σπάσει. Το ξανατυπώνω. Το πειράζω λίγο. Για να δω. Με κάτι τροποποιήσεις που έκανα. Ξεκόλλησε πιο εύκολα. Θα φεύγουν τα support. Έκανα λίγο smooth εδώ τα τελειώματα. Στο άλλο δεν βγαίνουν αυτά εύκολα γράμμα. Και τώρα δεν βγαίνουν. Έχω ένα θέμα με την εκτύπωση. Θα το ανοίξω αυτό. Το καθαρίσω. Και πάω να φτιάξω λίγο αυτό. Το κομματάκι που φτιάξα. Αυτό εδώ. Να υπάρχει καλό κακού, δεν ξέρεις τι γίνεται. Και όλο το κομμάτι πως δουλεύει. Έκλεισα λίγο αυτές τις τρυπούλες. Αυτά. Περιμένω να βγει το καινούργιο και μετά άμα είναι πάω στο καλό υλικό.
Έχω πάρει ένα καινούριο υλικό εδώ 5G, το οποίο δεν έχω τυπώσει ποτέ. Θα δούμε. Θα δω πως τυπώνει, κάτσε λίγο, μην χαλάσω τον τίποτα τώρα. Την εκτύπωση. Βλέπουμε. Τον έβαλα και το πρόσφυρο από κάτω και θα πάω να το κάνω χωρίς support γιατί με τσάντισε. Το καινούριο slicer θα κάνει πολύ καλά. Καλά είναι, έχει λίγο. Ένα νηματάκι αν φαίνεται, αλλά θα το τρυπήσω. Θα το τρυπάνε και νομίζω θα είμαι το μπλε. Έκλεισα για λίγο τις τρύπες. Το 8 χιλιοστά ήταν πολύ. Το έκανα έτσι. Και νομίζω είναι έτοιμο. Θα το τυπώσω μετά με αυτό. Now we are talking. Ναι, και χωρίς support νομίζω είμαι κόμπλε. Ένα 4 τρύπες θέλω και φύγαμε. Έτοιμο με 30% infill. Το νιώθω πιο γερό. Δεν και πάρα πολύ πιο γερό. Και layer height 1,5 είναι πιο smooth εδώ. Αυτό κερδίζεις. Έχει κάτι νηματάκια. Μια γάλα. Πιο γερό είναι. PLA είναι, εντάξει. Μ' αρέσει. Θα το δοκιμάσω αυτό. 30% infill. Πάμε να δούμε τώρα τη διαδικασία να κάνουμε 3D scanning. Εγώ ξεκίνησα με το Kinect, με τούτο εδώ, παιδικό είναι από το Xbox. Εντάξει, καλό είναι για να μάθεις, δεν έχει την ακρίβεια που πρέπει. Οπότε αγόρασα ένα άλλο σκανεράκι, Ferret κάτι, Ferret Scanner, CR Scanner Ferret, το απλό. Και πάμε, ξεκινάμε, ανοίγουμε το project, εδώ, πάμε new project, test, εκεί. Διαλέγουμε τι θα σκανάρουμε, normal face, βάλω εμένα. Αν θέλουμε texture, πόση ακρίβεια, ωραία. Και πατάμε scan. Αυτό τώρα ανοίγει το σκανεράκι, με βλέπει, σου λέει πόσο κοντά, πόσο μακριά. Είναι βαριά διαδικασία όσο να είναι τώρα, δεν θα το κάνω γιατί κάνω πολλά πράγματα σε αυτόν τον υπολογιστή. Άντε να κάνω πως πατάω, πως σκανάρω. Λίγο. Εδώ βλέπουμε αριστερά πόσο καλά είναι, πάνω κάτω εδώ πολύ μακριά, πολύ κοντά. Ωραία, και τι πατάω τώρα, εδώ και πάμε. Και αρχίζουμε. Τέλος πάντων, αυτό τώρα δεν θα το κάνω, θέλει πολλή ώρα. Yes, complete scanning. Σου βγάζει τι έχει σκανάρει περίπου. Αυτό εδώ. Θέλει χρόνο και καλό υπολογιστή. Windows. Παλιό Windows. Τέλος πάντων. Ωραία. One click process. Και τέλος πάντων θα το επεξεργαστεί και θα το βγάλει σαν ένα μοντέλο STL ή ό,τι άλλο θέλουμε. Αντίστοιχο 3D μοντέλο. Θέλει χρόνο αυτό, τώρα έκανα γρήγορα. Όσο πιο πολύ σκανάρεις κάτι, τόσο πιο πολλά σημεία έχει πάρει, τόσο παραπάνω χρόνο και επεξεργαστική ισχύ χρειάζεται. Εμένα τώρα έχει 32 GB αυτός ο υπολογιστής RAM. Θέλει χρόνο. Κάνω και screen recording τώρα, αλλά είσαι. Και εφόσον έχουμε ένα μοντέλο εδώ πέρα, εφόσον μας έχει βγάλει το αποτέλεσμα, αυτό τραβάει και χρώματα. Ωραία, έτοιμο. Και με έχει σκανάρει. Και έχει βάλει και χρώματα. Εγώ για αυτή τη διαδικασία δεν χρειάζονται χρώματα, οπότε πατάμε export. Λέμε τι θέλουμε να κάνουμε και τι τύπους θέλει. OBG νομίζω είναι με χρώματα, STL και πλαγό STL βγάζω γιατί δεν με νοιάζουν τα χρώματα. Και τέλος πάντων κάνουμε export αυτό το μοντέλο, αυτό που έχουμε βγάλει. Θέλω να το σώσω, όχι δεν θέλω. Έτσι μπορούμε να σκανάρουμε
διάφορα αντικείμενα. Τώρα, εφόσον το κάνουμε export, πάμε σε κάτι σαν σε κάποιο πρόγραμμα να το καθαρίσουμε. Να κόψουμε τα έξτρα που έχει σκανάρει, να το λιάνουμε, ανάλογα τι θέλουμε. Και έχουμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Πώς το κάνει αυτό. Ωραία, με αρκετή λεπτομέρεια, με το συγκεκριμένο σκανεράκι. Το άλλο δεν είχε τόσο πολύ. Λοιπόν, με το άλλο, πριν το καθαρίσω, να η λεπτομέρεια που είχε, με το Kinect. Εντάξει, μικρή λεπτομέρεια, αλλά είναι για να μάθεις. Πιο πολύ για development το χρησιμοποιούν, είναι και 10 χρόνων τέτοιο παραπάνω. Οπότε, πήρα το καινούριο, το οποίο έχει πολύ καλύτερη ακρίβεια. Εντάξει. Το παίρνουμε, το καθαρίζουμε και πάμε τώρα στο Autodesk, στο Fusion. Πάμε στο Fusion, το εισάγουμε. Αυτό εδώ είναι τέλος πάντων, τώρα γιατί φαίνεται έτσι. Αρχίζουμε να κάνουμε την αντίστοιχη διαδικασία περίπου με τα άλλα. Απλά έχουμε τώρα πιο ακριβή, περισσότερη ακρίβεια σε αυτό που φτιάχνουμε. Όχι 100% γιατί πάλι έχουμε σφάλματα. Οπότε ξεκινάμε και το χτίζουμε αυτό με βάση το από κάτω, δηλαδή αυτό. Και πάμε, δίνουμε. Το χτίζουμε σιγά σιγά. Το καπάκι. Κάλυμα για το βούγκ είναι. Εδώ προσθέτουμε έξτρα. Ένα αλλαγή μεταξύ ένα και το κάτω. Τώρα δεν φαίνεται καλά. Τέλος πάντων, εδώ. Αυτό. Να το, και κάπως έτσι θα βγει. Δεν το έχω τελειώσει ακόμα. Κάτι λεπτομέρειες θέλω να φτιάξω αυτό. Αυτό που με παιδεύει. Λοιπόν, τώρα λοιπόν αυτό το πάμε εδώ αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο. Πατάμε δεξί κλικ, export και συνεχίζουμε τα ίδια με το 3D printing. Αυτό που με παιδεύει, είναι πολύ δύσκολο μοντέλο και χρωστάω, είναι βάση για προβολάκι για BMW. Έχουν κάνει ένα φανταστικό, ένα τρομερό πράγμα. Κάτσε τώρα να ανοίξει. Αυτό είναι που φτιάχνω. Μετά από κάποιες προσπάθειες που έχω κάνει να το τυπώσω και να το φτιάξω, το έχω σχεδιάσει 3 διαφορετικές φορές. Το έχω τυπώσει και ακόμα δεν το έχω βγάλει καλό. Μια εκτύπωση καλή που τύπονα δεν πέτυχε. Χώπηκε στη μέση που ήταν 20 ώρες εκτύπωση. Κάπως έτσι είναι το original τέλος πάντων. Πιο καλό. Τι έχουν κάνει εδώ οι μηχανικοί της BMW δεν ξέρω, πάρα πολύ σύνθετο αυτό εδώ να το σχεδιάσεις. Αυτό, πάμε να δούμε και αυτό πώς το έχω κάνει. Λοιπόν, αυτό είναι το προβολάκι της BMW που το χρωστάω. Το έχω φτιάξει πάρα πολλές φορές. Ωραία. Μιλάμε εδώ κάτω φαίνεται πόσο τη δουλειά του έχω κάνει. Τέλος πάντων, γιατί έχει πάρα πολλά τέτοια. Πάρα πολλά βήματα το συγκεκριμένο. Για να το φτιάξω. Το έχω φτιάξει 3 φορές με διαφορετικό τρόπο όλο αυτό το σχέδιο. Εντάξει, μαθαίνω. Το χρωστάω, πρέπει να το επιστρέψω. Γιατί λέει ότι στους περισσότερους πέφτουν τα BMW από τη μια πλευρά και έχουν ξεμείνει μόνο από τη μια πλευρά τα προβολάκια και έχουμε μόνο το δεξί. Οπότε εγώ φτιάχνω το αριστερό ή το ανάποδο, δεν θυμάμαι ποια πλευρά. Και αρχίζω και το χτίζω. Να δω τώρα, δεν θυμάμαι τι έχω φτιάξει. Τι φαίνεται, να το. 2, 3 διαφορετικοί τρόποι που το έχω φτιάξει. Και είναι αυτά. 1, 2, 3. Διαλέξαμε τελικά ή το πρώτο ή το δεύτερο, δεν θυμάμαι. Και τώρα πήγαινα να το τυπώσω καλύτερα. Την πρώτη φορά μου σκάσε, χάλασε η εκτύπωση ή την είχα κάνει full γεμάτο 20 ώρες. Τη δεύτερη φορά το σπάσαμε, το δοκίμαζα. Το χρωστάω. Θα το πάρεις κάποια στιγμή. Αυτά. Οπότε από εδώ έτσι όπως είναι, κάνουμε ξανά την ίδια εκτύπωση, slicer και εκτυπωτή. Εντάξει, πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Και χωρίς καν να το ψεκάσω.
Νομίζω έκανε δουλειά το σκανεράκι το καινούριο. Έκανε λίγο ώρα, μπορώ να πω. Λοιπόν, τώρα θα του κάνω τα κόλπα μου να δω αν μπορώ να το βελτιώσω το σκανάρισμα. Δηλαδή, εδώ η επιφάνεια, επειδή είναι γυαλιστερή, αντανακλά το φως και δεν δουλεύει πολύ το σκανεράκι. Οπότε είτε του βάζουν κάτι κουκκιδίτσες, είτε το ψεκάζουν με κάτι που κάνει επιφάνεια. Όπως αυτό το υγρό. Λοιπόν, και όταν στεγνώσει αυτό, θα κάνει μια ωραία επιφάνεια. Τώρα το ψεκάζω να σκανάρω κι άλλα πάνω στο μηχανάκι. Και όταν στεγνώσει θα αρχίσω να σκανάρω όλο το μηχανάκι, αν το έχω. Να δω τι θα χρειαστεί να φτιάξω. Δηλαδή εδώ που έχει βρώμα είναι καλό για το σκανάρισμα. Εδώ που έχει λίγο σκόνη είναι καλό. Κατέβασα και το στάν. Θέλουμε. Κάνει επιφάνεια. Να μην είναι γυαλιστερή. Εδώ ένα ειδικό υγρό, δεν μπορώ να πω τα μυστικά μου. Τόλκ. Τάλκ. Είναι όπλα με τάλκ, έτσι. Τίποτα άλλο, απλά να εξατμίζεται και να κάνει επιφάνεια. Τώρα θα δούμε πώς θα γίνει, θα σπρίσει όλο. Νομίζω μια βελτίωση χρειαζόταν. Δεξιά ήταν με το παλιό σκανεράκι. Εντάξει, έκανε τη δουλειά μου λίγο, ίσα να μάθω ήθελα. Σε λεπτομέρεια και το καινούριο. Εντάξει, νομίζω εμφανίσει διαφορά και η λεπτομέρεια. Καλό. Αρχίζει και στεγνώνει και κάνει επιφάνεια. Περιμένω εδώ το μοτεράκι λίγο. Και κάπως έτσι κάνεις επιφάνεια. Για να βλέπει το σκάνερ. Εντάξει, τώρα νομίζω ούτε καν χρειάζεται αυτό, αλλά why not. Αν το σκανάρουμε τώρα έτσι. Normal, small, geometry high, πάμε. Scan. Εδώ είναι το σκανεράκι, ωραία. Τσακ, για να δούμε τι βλέπει κιόλας τώρα, γιατί μπορεί και να μην τα αρέσει. Εδώ και πάμε. Με ποιο χέρι θα πατήσω εγώ τώρα. Μισό, εδώ. Εδώ όσο πιο κοντά πάω αλλάζει και... Εκεί είναι το καλό του από ό,τι φαίνεται αριστερά. Μισό. Και σκανάρω. Για να δω τώρα. Πόσο καλύτερα τα βλέπει. Κάπως έτσι. Αν τα βλέπει καλύτερα. Δεν ξέρω κιόλας, μπορεί να μην τα αρέσει. Όπα, το χάσε. Θέλει αργές κινήσεις. Το έχω χάσει. Κάτι βλέπει έκανα. Έλα. Το χάσε. Πάμε την αρχή. Πάμε πάλι σιγά σιγά. Όπα, τι γίνεται εδώ. Βρήκα τρόπο να μειώσω τα support. Δεν γίνεται αλλιώς. Να το καπάκι, το τύπωσα όρθιο. Εδώ βγαίνει κλατς. Κουμπώνει για όσο μηχανάκι. Η πρώτη εκτύπωση ήταν να δω τι βλακίες έφτιαξα. Σαν μπάχος. Τα supports βγαίνουνε.
Τσακ. Δεν βγαίνουν καλά. Θα μου κόψω μεγαλύτερο. Τέλος πάντων, πάντων. Λοιπόν, κάπως έτσι πρέπει να κάτσει. Το έχω κάνει εδώ. Κάποιες διαστάσεις θέλουν λίγο αυτά εδώ που εξέχουν. Θέλουν ένα μαζεματάκι, θα έλεγα. Λίγο μεγάλο, μα αυτά εδώ, δηλαδή αυτά τα τρία. Τι τα θέλει? Τέλος πάντων, θα το δω. Not bad, not bad. Πρώτη εκτύπωση. Τα support εδώ δεν μ' αρέσουν. Τέλος πάντων. BMW για προβολάκι. Το σχεδίασα, δεν είναι καθόλου εύκολο. Τι έχουν κάνει αυτοί? Εδώ. Αυτή η μηχανική είναι ένα, εντάξει, εγώ έχω κάνει τη μάπα. Είναι έτοιμο. Κάτσε πάντα εδώ. Είναι ζώρικο, έχει από εδώ, από εκεί. Θα το ξαναφτιάξω τον παντί. Πάνω το εδώ που βγήκε. Έτοιμο. 7 ωρίτσες έκανε. Κάνουμε θα βγει. Οπ, βγήκε. Αυτό. Το original είναι μέσα. Αλλά να το καθαρίσω λίγο. Οπ, βγαίνουν εδώ, σπάνω. Θα το δω. Not bad, not bad. Έχουμε δουλίτσα. Λίγο και αυτά. Κάτι δεν πήγε καλά εδώ. Ξεκόλλησε το support. Πρόβλημα αυτό. Πολύ πιο ωραίο. Ναι, εντάξει, το έκανα κι εγώ. Θα το ξαναβάλω. Το είχα κάνει πολύ λεπτό. Και πολύ κούφιο το είχα κάνει. Ξεκόλλησε ένα support από κάτω εδώ. Okay. Ωραίο πράγμα.